Ο ανώτερος άνθρωπος. Όταν αναπαύεται με ασφάλεια, δεν ξεχνά ότι μπορεί να έρθει ο κίνδυνος. Όταν βρίσκεται σε κατάσταση ασφάλειας, δεν ξεχνά το ενδεχόμενο της καταστροφής. Όταν όλα είναι τακτοποιημένα, δεν ξεχνά ότι μπορεί να έρθει διαταραχή. Έτσι, το πρόσωπό του δεν κινδυνεύει και τα κράτη του και όλες οι φυλές τους διατηρούνται. Κομφούκιος, Κινέζος φιλόσοφος. Κεφάλαιο 27. Η καθημερινότητα των καιρότων Μακεδόνων. Η Κωνσταντινούπολη συγκέντρωνε τότε τον περισσότερο πληθυσμό. Ήταν η μεγαλύτερη, ομορφότερη και δημοφιλέστερη πόλη, το μέρος που ήθελαν όλοι να ζήσουν. Αλλά οι Βυζαντινοί είχαν και άλλες σημαντικές πόλεις, όπως την Θεσσαλονίκη, την Νίκαια και την Αντιόχεια. Οι πόλεις της Αυτοκρατορίας είχαν γνωρίσει ακμή μετά το τέλος των αραβικών επιδρομών και με την συνετή διαχείριση των αυτοκρατόρων. Αποτελούσαν κέντρα εμπορίου και πλούτου. Και όπου υπάρχει πλούτος, εμφανίζονται τα γράμματα, οι τέχνες, ο πολιτισμός και οι επιστήμες. Γι' αυτό, όλες οι σχολές και τα πανεπιστήμια ήταν στις μεγάλες πόλεις και κυρίως στην Κωνσταντινούπολη. Έτσι, μεγάλο μέρος των Βυζαντινών και ειδικά των Ευγενών ζούσε μέσα στην πόλη. Οι περισσότεροι Βυζαντινοί όμως ζούσαν σε χωριά στην επαρχία, κοντά στα κτήματα και τα χωράφια τους. Τα βυζαντινά χωριά θυμίζουν τα δικά μας σήμερα, καθόλου τυχαίο. Κέντρο τους ήταν η πλατεία και η εκκλησία του χωριού με τον Άγιό της. Την ημέρα της εορτής του Αγίου γίνονταν το τοπικό πανηγύρι. Αντίστοιχες γιορτές γινόντουσαν και στα ξοκλήσια. Τα σπίτια των Βυζαντινών διέφεραν ανάλογα με τον πλούτο. Οι απλοί Βυζαντινοί ζούσαν σε στενόμακρα σπίτια με τους κήπους τους. Οι δυνατοί ζούσαν σε διόροφα σπίτια, διακοσμημένα και ευρύχωρα, με αυλές, μπαλκόνια, κελάρια, στάβλους και αποθήκες. Όλοι οι Βυζαντινοί είχαν ένα μέρος του σπιτιού δεσμευμένο για τα ζώα τους. Αυτό λεγόταν κατόι, διότι συνήθως στα αρχοντικά ήταν το ισόγειο, άρα το κάτω μέρος του σπιτιού. Είχαν αποθήκες για τα τρόφιμά τους, το κρασί, το σιτάρι και το λάδι, τα οποία έβγαζαν από τα χωράφια τους. Όσο οι άντρες δούλευαν εκτός σπιτιού, οι γυναίκες επέβλεπαν και φρόντιζαν τις υποθέσεις του νοικοκυριού. Ασχολούνταν με τα παιδιά, την καθαριότητα, το μαγείρεμα και βοηθούσαν στα χωράφια μόνο τις περιόδους της συγκομιδής. Κάποιες ήφαιναν, κεντούσαν, έφτιαχναν αρώματα ή μετάξι. Γύρω από τα χωριά απλώνονταν τα χωράφια, τα κτήματα και τα περιβόλια. Η περισσότερη γη άνοικε στους πλούσιους, δυνατούς, αλλά την εποχή των Μακεδόνων υπήρχαν πάρα πολύ μικρότεροι και αυτόνομοι αγρότες. Πολλοί ανάμεσά τους υπηρετούσαν και ως ακρίτες. Οι σοφοί νόμοι των Μακεδόνων είχαν προστατεύσει τους απλούς αγρότες και περιορίσει τους δυνατούς. Και έτσι η οικονομία ήταν ισχυρή και μπορούσε να στηρίξει έναν ικανό στρατό και οι δυνατοί δεν είχαν επιρροή και εξουσία πάνω από τους νόμους. Η επαρχία παρήγαγε κυρίως αγροτικά προϊόντα μέσω της καλλιέργειας της γης και της κτηνοτροφίας. Στα παράλια οι άνθρωποι στρέφονταν στη θάλασσα, το εμπόριο και το ψάρεμα. Επίσης, η οικονομία βασίζονταν και στην υφαντουργία και την παραγωγή μεταξιού. Οι περισσότεροι Βυζαντινοί ήταν απασχολημένοι με τα κτήματα και την καλλιέργειά τους. Οι δυνατοί διαχειρίζονταν το πλούτο τους, κυνηγούσαν ή συμμετείχαν στην πολιτική σκηνή της αυτοκρατορίας. Όλοι πήγαιναν τακτικά στην εκκλησία και στις γιορτές του χωριού.
Η πλειοψηφία παρέμειναν αγρότες, ψαράδες ή μικροέμποροι. Αν είχαν χρήματα, έστελναν τα παιδιά τους στις πόλεις να σπουδάσουν ή να μάθουν κάποια τέχνη. Κάποιοι τολμούσαν να ενταχθούν στο στρατό. Η αυτοκρατορία βρισκόταν σε περίοδο μεγάλης ακμής και δύναμης και τα δεδομένα της εποχής επικρατούσε ευημερία. Όμως, τα καλά αυτά χρόνια δεν θα διαρκούσαν για πάντα. Μία ακόμη καταιγίδα πλησίαζε.